Καλησπέρα σε όλους. Άλλη μια εκπομπή με προτάσεις για το στοίχημα. Προτάσεις στοιχηματισμού. Το ιδιόμορφο. Αυτή η σημερινή εκπομπή θα είναι η τελευταία για τη σεζόν. Αμέσως μετά το 15 Αύγουστο, την επόμενη Παρασκευή, θα ξαναξεκινήσουμε. Ο λόγος, πιστεύω, πολύ απλός και κατανοητός. Για να βγάλω εγώ προτάσεις, τα πρωταθλήματα που έχουν σταματήσει, στα λίγα που έχουν μείνει, αναγκάζομαι και πάω Β' Δανίας, Κροατία και μιλάμε αυτή τη βδομάδα. Από την επόμενη και μετά δεν υπάρχουν αγώνες. Είναι φυσικό επόμενο να σταματήσει η εκπομπή και θα αρχίσει αμέσως την πρώτη Παρασκευή μετά το 15 Αύγουστο. Πάμε να δούμε ότι την προηγούμενη εβδομάδα ήρθαμε ισοπαλία και ήταν η μόνη μέρα που δεν είχαμε νίκη. Δεν είχαμε ήττα, ήταν ακριβής ισοπαλία. Πέρασε η Σουγόν, η Σβίζλα και πέρασε και το over των 3,5 για την Μπεσίκτας. Πάμε να δούμε 12 προτάσεις, χωρίς να ξεχωρίζουν οι 6 πρώτες. Όλες οι προτάσεις με βάση το διαδίκτυο έχουν την ίδια δύναμη, απλά είναι ανάλογα με την ώρα έναρξης των αγώνων η σειρά τους. Δανία 2 λοιπόν, αναγκαστικά μη υπάρχοντων πρωταθλημάτων αξιολόγων να μπουν στις προτάσεις. Οι δύο πρώτες προτάσεις με over μικρής απόδοσης. Τα over της μικρής απόδοσης κάποιος, μιλάμε για over το 2,5, μπορεί να τα κάνει over μεγάλης απόδοσης όταν ρισκάρει το over το 3,5. 4 η ώρα, Δανία 2, κωδικός 7-17. Επαναλαμβάνω 7-17, η πρόταση θα είναι στο over στη διαδικτυακή αυτή την ώρα, όχι το ΠΑΠ, τιμή του 1,62. Χόμπρο Βέτισελ. Είναι το παιχνίδι της χρονιάς εκεί. Είναι στη Β' βέβαια Δανίας όπως προείπα. Αυτές οι δύο ομάδες ισοβαθμούν στην πρώτη θέση. Η μία ανεβαίνει στην Α' Εθνική. Το παιχνίδι της χρονιάς. Η πρώτη ομάδα που είναι σαφώς καλύτερη και συνήθως βγάζει και πολλά γκολ, όχι σαφώς καλύτερη, είναι σε καλύτερη θέση και θα πω γιατί καλύτερη θέση για την άνοδο, ανεβαίνει και με νίκη αλλά και με ισοπαλία. Η ισοπαλία σε περίπτωση ισοβαθμίας έχει πλεονέκτημα στους μεταξύ τους αγώνες. Η γηπεδούχος λοιπόν θέλει νίκη ισοπαλία για να κατακτήσει την πρώτη θέση και την άνοδο στην Α' Εθνική. Σε αντίθεση με τη δεύτερη ισοβαθμή μεν, αλλά θέλει μόνο νίκη. Η φιλοξενούμενη θα πρέπει να ανοιχτεί στην επίθεση για να κάνει νίκη. Η γηπεδούχος μια φύση επιθετική ομάδα, δεν νομίζω θα κάτσει πίσω να κρατήσει το χ. Με βάση τη λογική αυτή, το over προτείνεται με 1,62, το over των 2,5, από εκεί και πέρα το over των 3,5, σαφέστερα μεγαλύτερη απόδοση. Δανία 2, ένα άλλο over μικρό, over των 2,5. Τον 3,5 ξαναλέω είναι μεγάλο. Είναι ο αγώνας στις 4 η ώρα, Δανία 2, 7-18. Επαναλαμβάνω τον κωδικό, θα του ζούμε και στην κάρτα στο τέλος, 7-18. Over με διαδικτυακή τιμή των 2,5 στο 1,58. Είναι το παιχνίδι της Νίκομπινγκ με τη Φρέμαντ Αμαγκέρ. Άγνωστες βέβαια ομάδες στο πολύ κοινό. Είναι ένα διάφορο παιχνίδι στην τελευταία, όπως είπα, αγωνιστική της Β' Δανίας. Προσέξτε κάτι όμως, η πρώτη ομάδα, η γηπεδούχος η Νίκομπινγκ, έχει κάνει τουλάχιστον στα 6 τελευταία, 6 στα 6 over. Έχει πιο πολλά, αλλά πιάνουν τελευταία εξάδα. Και όχι μόνο 6 στα 6 over, τα 5 από αυτά, από τα 6 τα έχει κάνει και over τον 3,5. Ένα διάφορο παιχνίδι που συνήθως οι ομάδες που είναι φύση επιθετικές θα παίξουν χωρίς να έχουν λόγο να κρατήσουν το 0 ή οτιδήποτε, θα παίξουν επιθετικά. Το over των 2,5 λοιπόν στο κωδικό 7-18, στο 1,58, δύο μικρές αποδόσεις. Θα πάμε σε δύο πολύ μεγάλες αποδόσεις τώρα. Στη Β' Τουρκίας θα πάμε στον κωδικό 7-21, επαναλαμβάνω 4 η ώρα. Κωδικός 7-21, θα προταθεί το διπλό στην τεράστια απόδοση του 2,41. Κασίμπασα Αντάλιασπορ το παιχνίδι. Εδώ να δούμε ότι η Κασίμπασα είναι εντελώς αδιάφορη. Η Αντάλιασπορ είναι ενδιαφερόμενη. Και προσέξτε κάτι, εκεί που βλέπετε τις γραμμούλες, ότι μέχρι 4 σε αυτή την κατηγορία ενδιαφέρονται για το UEFA. Μπορεί να βγει και η πέμπτη ομάδα στο UEFA. Την πέμπτη θέση διεκδικεί η Αντάλιασπορ που την έχει αυτή την ώρα.
Αν την κρατήσει την 5η θέση η Αντάλιασπορ, βγαίνει στο UEFA, γιατί σε περίπτωση, και ενδιαφέρεται επομένως να κρατήσει την πρώτη θέση, σε περίπτωση στον τελικό του κυπέλου, αν κατακτήσει το τρόπο η Μπασάκσεχερ την επόμενη Τετάρτη. Η Αντάλιασπορ λοιπόν ενδιαφέρεται για την 5η θέση που κατέχει αυτή την ώρα να την κρατήσει, γιατί Τέταρτη έχει μεγάλη διαφορά, δεν μπορεί να πάει. Αλλά η 5η δίνει το πλεονέκτημα, αν η Μπασάκσεχερ πάρει το κύπελο, να βγει στο Europa League. Είναι κάτι και αυτό βέβαια, να βγει σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Για το λόγο αυτό λοιπόν 7-21, Κασίμπας αδιάφορη, Αντάλιασπορ σαφέστατα ενδιαφερόμενη, το διπλό με 2-41. Τουρκία 1 και η επόμενη πρόταση. Στις 4 η ώρα, κωδικός 758. 758 επαναλαμβάνω ο κωδικός και θα προταθεί το μεγάλο απόδοσης διπλό στο διαδίκτυο, το διπλό στο 2-32. Κόνιασπορ, Ακίσασπορ το παιχνίδι. Το παιχνίδι καταρχήν αυτό είναι εντελώς αδιάφορο. Είναι εντελώς αδιάφορο. Δεν ενδιαφέρουν οι βαθμοί είτε σε άνοδο είτε για υποβιβασμό. Προσέξτε κάτι όμως, ίσως το διαδίκτυο έχει σαφή πτώση το διπλό, γιατί η γηπεδούχος ομάδα η Κόνιασπορ ενδιαφέρεται να ξεκουραστεί. Και γιατί ενδιαφέρεται για να ξεκουραστεί? Γιατί την Τετάρτη με την Μπασάκσεχερ παίζει το τελικό του κυπέλου. Και συγχρόνως η φιλοξενούμενη ομάδα τελευταία έχει η Ακίσασπορ που προτείνεται το διπλό για νίκη. Η Αντάλιασπορ, Ακίσασπορ, καλά την είπα, που προτείνεται το διπλό για νίκη, έχει μια πολύ καλή αγωνιστική πορεία. Έχουμε ένα διάφορο λοιπόν παιχνίδι, στο οποίο όμως η γηπεδούχος πρέπει να ξεκουραστεί, γιατί έχει τον τελικό του κυπέλου την Τετάρτη. Και συγχρόνως μια πολύ καλή αγωνιστική πορεία τελευταία για τη φιλοξενούμενη, γι' αυτό και προτείνεται το διπλό. Γι' αυτό και έχει πέσει η απόδοση στο διπλό στο διαδίκτυο, έχει ραγδαία πτώση, και ακολουθώντας εγώ το διαδίκτυο και όχι τη λογική την προηγούμενη, προτείνω. Αναγκαστικά ξαναείπα, γι' αυτό σταματάνε και εκπομπές. Θα πάμε από τη Δανία 2 στην Κροατία 1 τώρα. 5 η ώρα, κωδικός 723. Κωδικός 723 και προτείνεται το άντερ στη μεγάλη διαδικτυακή τιμή του 1,86. Ίντερ Ζάπρεζιτς Ίστρα. Επαναλαμβάνω, Κροατία στις 5 η ώρα, κωδικός 723, προτείνεται το άντερ στην απόδοση του 1,86. Είναι η τελευταία αγωνιστική και στην Κροατία σε ένα διάφορο εντελώς μάτς. Ο λόγος που προτείνεται το άντερ, η σαφέστατη πτώση κατά 22 μονάδες. Δηλαδή ξεκίνησε από το 2,08 και μέσα σε μια μέρα έφτασε, ίσως χτυπήθηκε κάποια χρήματα, τι χρήματα να παίξανε 2 μέρες πιο πρώτα βέβαια στην Κροατία, το άντερ. Η πτώση στο διαδίκτυο και η τάση που υπάρχει μας οδηγεί στην πρόταση και μόνο αυτό, και όχι από το ενδιαφέρον κάποιας ομάδος. Η τελευταία πρόταση αυτής της εξάδας, στις 5 η ώρα, Ισπανία 2. Κωδικός 728. Προτείνεται ο Άσος με 1,80. 728 Άσος με 1,80. Ο Άσος για την Ουέσκα απέναντι στη Λούγκο. Μένουν 3 αγωνιστικές στη Β' Ισπανία, η οποία η Ουέσκα που θα προταθεί για νίκη δεν είναι σε καλή φόρμα. 3 αγώνες τελευταία, έχει κάνει 1 βαθμό μόνο. Όμως είναι 7η, 1 βαθμό πίσω από την 6η. Και τι πάει να πει η 6η θέση για τη Β' Ισπανίας? Η 6η θέση μπαίνει στη διαδικασία, η ομάδα που θα κατακτήσει και την 6η θέση, μπαίνει στη διαδικασία το play-off ανόδου. Τεράστιο ενδιαφέρον για τη γηπεδούχο ομάδα, την Ουέσκα, απέναντι στη Λούγκο που έκανε μετά από 6 μήνες ένα διπλό απέναντι στην Οβιέδο. 6 μήνες είχε να κάνει, σώθηκε οριστικά και έχει απειροελάχιστες ελπίδες, και αυτοί απειροελάχιστες υπαρκτές όμως για την 7η θέση. Η γηπεδούχος ομάδα λοιπόν η Ουέσκα που προτείνεται για νίκη έχει σαφέστατο όραμα, 1 βαθμό πίσω από την 6η θέση, που η 6η θέση οδηγεί στα play-off ανόδου. Σχεδόν αδιάφορη η δεύτερη ομάδα. Να επαναλάβω μέχρι εδώ. 4 η ώρα βλέπουμε και στην κάρτα Δανία 2, 7-17 κωδικός, Χόμπρο Βέντισελ, over με 1,62. Το ρίσκο σας για over 3,5 είναι σαφέστερα μεγαλύτερη απόδοση. 4 η ώρα Δανία 2, 7-18 κωδικός,
Νίκομπινγκ, Φρέμαντ, Αμαγκέρ, over και εδώ με ένα 58 με σαφέστερα μεγαλύτερη απόδοση στο over των 3,5. Οι βασικές προτάσεις είναι στα μικρά over πάντα. Δύο μεγάλης απόδοσης διπλά στην Τουρκία, στη μεγάλη κατηγορία. 4 η ώρα βλέπουμε στον κωδικό 7-21 το διπλό, μεγάλη απόδοση 2-41 για την Αντάλιασπορ που θέλει να κρατήσει την 5η θέση, να πάρει η Μπασάκσερ το κύπελο και να προωθηθεί για το Europa League. Έχει ενδιαφέρον λοιπόν σε ένα διάφορο παιχνίδι που ο γηπεδούχος πρέπει να ξεκουραστεί και είναι σε μεγάλη φόρμα οι φιλοξενούμενοι στον κωδικό 7-58 στις 4 το διπλό με 2-32 για την Ακίσασπορ. Ένα παιχνίδι που ο λόγος προτείνεται να άντερ η συνεχής πτώση του στο διαδίκτυο στην Κροατία στην τελευταία αγωνιστική σε ένα διάφορο παιχνίδι, κωδικός 7-23 το άντερ με ένα 86 και η τελευταία πρόταση της πρώτης εξάδας που επαναλαμβάνω είναι ίδιας δύναμης με την επόμενη, απλά είναι πιο αργά τα σημεία, δεν είναι τα δεύτερα σε δύναμη μετά που θα πούμε. 7-28 κωδικός, ο Άσος που έχει σαφέστατα Ρώμα για τον Άσο η Λούγκο να πάρει την 6η θέση που οδηγεί στα play-off ανόδου. Να κάνουμε ένα διάλειμμα βλέποντας κάποιες ωραίες φάσεις από το ποδόσφαιρο. Ενθουσιάζουν πάντα τους θεατές οι τρίπλες, οι απίστευτες τρίπλες που θα δούμε που έχουν γίνει κατά καιρούς. Από ό,τι ξέρω οι προπονητές άμα βλέπουν παίχτες και αναλώνονται πολύ στην τρίπλα φωνάζουν. Δηλαδή να μην κάνουν πολλές τρίπλες. Πάμε να δούμε ένα ωραίο βίντεο με πολύ εξαίρετες τρίπλες και ξαναγυρίσουμε με τη δεύτερη εξάδα του διαδικτύου για τα αργότερα παιχνίδια. Θα συνεχίσουμε με άλλες 6 προτάσεις. Την τελευταία εκπομπή αυτής της σεζόν για τον απλούστατο λόγο δεν έχουν παιχνίδια. Δανία 2 και Κροατία. Την επόμενη ούτε αυτά τα πρωταθλήματα δεν θα υπάρχουν. Χωρίς παιχνίδια δεν μπορούμε να κάνουμε και εκπομπή. 14.700. Το νούμερο αυτό, χωρίς την παραμικρή χρονοκτιβή, σας λέει τα αποτελέσματα των αγώνων που είναι σε εξέλιξη ή και τα τελικά. Συγχρόνως τα αποτελέσματα όλων των τυχερών παιχνιδιών. Κίνο, Λότο, Τζόκερ, τα πάντα το 14.700
μια αξιολογότατη γραμμή από την News Phone Ελλάς. 9011-901-901. Το νούμερο που βλέπουμε κάτω, το νούμερό μου, 11 χρόνια σε συνεργασία με την News Phone Ελλάς. Ένα νούμερο που έχει χωρίς το παραμικρό χρεωνόμενο λεκτικό 11 χρόνια προτάσεις για το στοίχημα. Σε 24ωρη βάση, 9011-901-901. Κάναμε θράψη αυτή τη βδομάδα. Αν κάποιος έχει και μόνο τότε όλα τα κινητά και τα σταθερά ΟΤΕ, 9011-901-901. Αν κάποιος έχει σταθερό όμως εκτός ΟΤΕ, εναλλακτικά υπάρχει το νούμερο που βλέπουμε κάτω τώρα, 9011-003313. Μόνο για σταθερά είναι αυτό το τελευταίο νούμερο, εκτός παρόχου ΟΤΕ. Στο Facebook θα ξανανοίξει λογικά η παλιά μας η μεγάλη σελίδα που είχαν περάσει 402.000 άνθρωποι μέσα. Προσωρινά η σελίδα μας είναι απλά στα ελληνικά Παναγιώτης Οικονόμου. Θα σταματήσει με αυτή και σε λίγες μέρες θα ξαναρχίσει με 14 ώρες πρόγραμμα την ημέρα, pre-game και live προτάσεις μέχρι να μπούμε σε συνδρομητικό site. 4 μήνες δώσαμε δείγματα εκεί ότι βλέπουμε τους τζίρους της Ασίας. Όταν λέμε δυνατό σημείο, τα 5 στα 4 περνάνε. Μπέστε προς στιγμήν στο Παναγιώτης Οικονόμου, θα ενημερωθείτε πότε θα ξεκινήσουμε και το συνδρομητικό site, το οποίο είναι σίγουρα και θα σας πούν και όλοι οι άλλοι φίλοι εκεί, θα γράφουν οι προτάσεις, pre-game προτάσεις με τον ΟΠΑΠ, live, συγχρόνως. Παναγιώτης Οικονόμου, μπαίνετε τώρα στο Facebook, θα μπούμε συνδρομητικά μετά. Πάμε να δούμε τις επόμενες προτάσεις λοιπόν και θα πω ότι την εκπομπή θα την κλείσουμε με Ελλάδα. Πολύ Ελλάδα, πολύ ποδόσφαιρο παλιάς Ελλάδας, Ελλάδα που παίζανε Έλληνες παίκτες. Με τον Γιώργο τον Κούδα, στιγμιότυπα. Δεν χρειάζονται άλλα λόγια. Όταν λες για τον Γιώργο τον Κούδα, δεν χρειάζεται να πεις τίποτα παραπάνω. Η δεύτερη εξάδα προτινωμένων σημείων με την ίδια δύναμη και αυτά, όχι σαν δεύτερα σε δύναμη, ανάλογα με τον άνοιξη των αγώνων έχει γίνει η επιλογή. 6 ώρα στην Τσεχία. Κωδικός 738. Επαναλαμβάνω, κωδικός 738. Βικτόρια Πλζέν. 3 σύμφωνα στη σειρά. Με τη Ζιχλάβα. Άντερ προτείνεται εδώ στη μεγάλη διαδικτυακή τιμή του 1,80. Προσέξτε όμως, άντερ των 3,5. Επαναλαμβάνω, 738, άντερ η πρόταση των 3,5. Είναι η τελευταία και εδώ αγωνιστική που να κάναμε εκπομπή, τελειώνουν όλα τα πρωταθλήματα το επόμενο Σάββατο. Η γηπεδούχος η Βικτόρια, για το πλέον είναι δύσκολο να το προφέρεις, ισοβαθμεί στην πρώτη θέση με τη Σλάβια Πράγας, έχει πλεονέκτημα, ελπίζει για τον τίτλο. Η ισοβαθμí βέβαια έχει σαφέστατη διάθεση να πάρει το παιχνίδι. Είναι και πρώτη, βαθμολογικά αδιάφορη η φιλοξενούμενη Ζιχλάβα. Η πρώτη ομάδα της βαθμολογίας, το πρωταθλήτρια λογικά, με μια υποδέστερη ομάδα, η πρώτη παίζει και στην έδρα της, προβλέπονται και πολλά γκολ λογικά. Εν τούτης, η μεγάλη πτώση, σχετικά μεγάλη πτώση που παρασίασε το άντερ, το 3,5 επαναλαμβάνω, μας οθεί, ωραία λέξη οθεί, η όθηση να κάνουμε το άντερ των 3,5 στην πρόταση. Φιλανδία 1, που εγώ δεν συνιστήσω. Φιλανδία δεν μ' αρέσει το ποντάρι μας. Φιλανδία δεν μ' αρέσει γιατί είναι το διαδίκτυο συνήθως αρνητικό για τον παίκτη. Ετούτης 7,43 κωδικό στις 6 ώρα. Επαναλαμβάνω, 7,43 προτείνεται ο Άσος στην απόδοση του 1,79 για τη γηπεδούχο Σεϊναγιόεν απέναντι στη Μάριεχαμ. 7,43 λοιπόν ο Άσος με 1,79. Η Σεϊναγιόεν είναι 5η με 9 βαθμούς. 12η με 10 βαθμούς η φιλοξενούμενη που θέλουμε να χάσει. Η Σεϊναγιόεν που θέλουμε να κερδίσει έπαιξε πολύ καλή μπάλα απέναντι στο Κουόπιο, και όχι την Κουόπιο που λέμε, και ισοφαρίστηκε στο 91 παίζοντας πολύ καλή μπάλα. Η Λάχτη έκανε την πρώτη εντός έδρας της ήττα μετά από 10 αγώνες. Έχουμε μια αγωνιστική πορεία στην τελευταία αγωνιστική, η οποία παροτρύνει τον Άσο. 5η στη βαθμολογία η γηπεδούχος, 12η η άλλη. Καλύτερη ομάδα παίζει στην έδρα της, έπαιξε καλή μπάλα, ισοφαρίστηκε στο 91. Η φιλοξενούμενη που θέλουμε να χάσει έκανε την πρώτη ήττα μετά από 10 αγώνες στην έδρα της. Κροατία 1. Γι' αυτό σταματάμε εκπομπές, αναγκαζόμαστε να πάμε σε υποδέστερα πρωταθλήματα, τα οποία την άλλη εβδομάδα δεν θα τα έχουμε κάνει και αυτά. 8 η ώρα Κροατία 1. 7,60 κωδικός, επαναλαμβάνω 7,60.
Με αξιολογότατη απόδοση στο 1,87 προτείνεται το άντερ. Δυναμό Ζάγκρεμπ Ριέκα. Θα τα ξαναδούμε και μετά. 7,60 λοιπόν κωδικός το άντερ με 1,87. Στην Κροατία, όπως είπα και στην προηγούμενη ανάλυση στο άλλο το παιχνίδι, είναι η τελευταία αγωνιστική. Ένα διάφορο παιχνίδι, είναι η τρίτη με την πρώτη στη βαθμολογία. Δεν αλλάζει η βαθμολογική σειρά ανεξάρτητα από τα αποτελέσματα. Αν και δεν νομίζω κάτι άλλο να σε παροτρύνει για αυτό το άντερ, εκτός από την τάση, την πτωτική πορεία που παρουσίασε στο διαδίκτυο. Γι' αυτό και μόνο το λόγο προτείνεται το άντερ εδώ. Η επόμενη πρόταση. 8 η ώρα Ελβετία 2. Κωδικός 7,64. Επαναλαμβάνω 7,64. Ίσως να είναι και πιο δυνατή του μηνύματος. Ίσως. Του μηνύματος. Έχω συνήθιση με τις γραμμές της εκπομπής μας. Ο Άσος με 2,30 για τη Σαφχάουζεν στον αγώνα με τη Ζηρίχη. 7,64 λοιπόν ο Άσος, μεγάλη απόδοση στο 2,30. Προσέξτε να δούμε εδώ. Αδιάφορη γηπεδούχος Σαφχάουζεν μεν που προτείνεται για νίκη, αλλά πολλά παιχνίδια τελευταία τα παίζει αδιάφορη. Έχει όμως 8 σερί νίκες. Σεληνιασμένη για νίκες παρά την αδιαφορία για την ή να ανέβει ή να πέσει, δεν ήταν σχεδόν αδιάφορη από πολύ νωρίς μάλιστα. Η Ριέκα έχει ένα λόγο να μην ενδιαφερθεί, να μην κουραστεί στο παιχνίδι αυτό, γιατί είναι και αυτοί αδιάφοροι. Όπως ξαναείπα, οι θέσεις δεν αλλάζουν. Τρίτη-πρώτη είναι για τη γηπεδούχο και τη φιλοξενούμενη, που είναι πρώτη βέβαια. Η Ριέκα έχει ένα λόγο να μην χτυπήσει, να μην κουραστεί στο παιχνίδι. Ο λόγος πολύ απλός. Και να κάνει πειράματα παιχτών σε σχέση με την επόμενη χρονιά. Πάμε να δούμε τώρα την επόμενη πρόταση. Δεν έχει λόγο να χτυπήσει το παιχνίδι για να πειραματίσετε στους νέους παίκτες, πράγμα που έκανε και την προηγούμενη, που έκανε και απρόσμενη ήττα, μιλάω πάλι για τη Ζηρίχη, μέσα στην έδρα της, παρότι πρωτοπόρος με τεράστια αγωνιστική πορεία, έχασε από τη Βίλ 2-0. Παρουσιάζεται με πολλούς παίκτες, στην ουσία το αν θα τους κρατήσει ή θα τους διώξει. 3 η ώρα στην Αμερική. Οι επόμενες δύο προτάσεις και τελευταίες στην Αμερική. 801 κωδικός. Επαναλαμβάνω, 801 ο Άσος με 2-18 για τη Μινεσότα απέναντι στο Ορλάντο. 20η η Μινεσότα με 12 βαθμούς. 5η και με 20 βαθμούς στο Ορλάντο. Πολύ μεγάλη διαφορά στη βαθμολογία. Εν τούτης προτείνεται η Μινεσότα. Είναι να γίνει 13η αγωνιστική τώρα. Μια Μινεσότα που έχασε άδικα από το Λος Άντζελες, έπαιξε πολύ καλή μπάλα πριν από λίγο, θα τα πω όμως λίγο γρήγορα. Το Λάντο έκανε την πρώτη ήττα της σεζόν μάλιστα εντός, παρά τη μεγάλη διαφορά και με βάση το διαδίκτυο αλλά και λίγο την τελευταία αγωνιστική κατάσταση που έδειξαν στην τελευταία μόνο αγωνιστική ομάδα, προτείνεται για τη Μινεσότα ο Άσος. 5 η ώρα το πρωί, ξημερώνοντας Κυριακή. Στην Αμερική πάλι η τελευταία πρόταση, κωδικός 804, επαναλαμβάνω 804, κοιτάω για την ώρα να μην χάσουμε, 804 ο Άσος με 1,92 Σαν Χωσέ απέναντι στο Λος Άντζελες. Σαν Χωσέ, ένατη στη βαθμολογία αυτή η ομάδα με 19 βαθμούς, 16η με 14 οι άλλοι. Μεγάλη νίκη και μεγάλη εμφάνιση για τη γηπεδούχο ομάδα που θέλουμε να κερδίσει απέναντι στον Ντάλλας. Εν τούτης και η φιλοξενούμενη εκτός πάει καλά. Έχει 2 συνεχόμενες νίκες. Το διαδίκτυο ακούμε μόνο και μόνο σε αυτό το σημείο για τον Άσο. Επαναλαμβάνω γρήγορα να μην χάσουμε τον χρόνο. 6 ώρα Τσεχία 1, 7,38 κωδικός. Τα βλέπουμε και στην κάρτα. Το άντερ, προσέξτε, είναι το άντερ των 3,5 με 1,80 ανάμεσα στη Βικτόρια που πάει να πάρει το πρωτάθλημα, στην τελευταία αγωνιστική και στην αδιάφορη Ζιχλάβα και αγωνιστικά κατώτερη βέβαια. 6 ώρα 7,43 Άσος 1,79 στη Φινλανδία σε Ναγιόν. 8 η ώρα Κροατία, 7,60 κωδικός, το άντερ, τεράστια απόδοση 1,87 για την Δυναμό Ζάγκρεπ απέναντι στη Ριέκα. Πολύ καλή ένδειξη με βάση το διαδίκτυο. 8 η ώρα Ελβετία 2, 7,64 κωδικός, επαναλαμβάνω 7,64, Σαφχάουζεν, ο Άσος, απέναντι σε μια την πρωταθλήτρια ομάδα ούτως ή άλλως στη Ζηρίχη, η οποία κάνει και πειραματισμούς. Έχασε απρόσμενα μέσα στην έδρα της πια η πρωταθλήτρια την τελευταία εβδομάδα που ήταν και την προηγούμενη αδιάφορη. Οι δύο τελευταίες προτάσεις στην Αμερική, 801 κωδικός Άσος 2,18 Μινεσότα και 5 η ώρα το πρωί 804 Άσος 1,92 Σαν Χωσέ. Μην ξεχάσετε,
Παναγιώτης Οικονόμου στο Facebook. Απλά στα ελληνικά. Σε λίγο καιρό θα γίνει το site. Πιστεύω να ξαναμπούμε και στη σελίδα την παλιά με 400.000 χρόνο. Θα γίνει ένα site με 14 ώρες την ημέρα pre-game και live προτάσεις. Θα ενημερωθείτε μπαίνοντας στο Παναγιώτης Οικονόμου στο Facebook. Σε λίγο καιρό θα βγει και η ονομασία στο site. Εγώ θα σας ευχαριστήσω που ήσασταν όλες αυτές τις εκπομπές εδώ. Εκπομπές που δείξανε απόλυτα θετικά αποτελέσματα. Καμιά δεν έχασε, μια φορά είχαμε και 40 απόδοση. Την πρώτη Παρασκευή μετά το 15 Αύγουστο θα είμαστε εδώ. Εσείς θα είστε μαζί μου, όχι για μένα, για τα προγνωστικά του διαδικτύου στο Facebook Παναγιώτης Οικονόμου. Και τελειώνουμε με Ελλάδα. Τότε που στην Ελλάδα έπαιζαν Έλληνες ποδοσφαιριστές, δεν χρειάζεται να πεις πολλά λόγια. Γιώργος Κούδας, αλλά και συγχρόνως Δωμάζος, Τερζανίδης, αυτοί που λένε τα πράγματα για τον Κούδα. Γιώργος Κούδας λοιπόν, δεν νομίζω θα χαθούμε. Εύκολο να μπείτε στο Facebook Παναγιώτης Οικονόμου. Σε κάθε περίπτωση καλό βράδυ, την πρώτη εβδομάδα μετά το 15 Αύγουστο πάλι εδώ. Ήταν ο ηγέτης του ΠΑΟΚ. Είχε αυτήν την τεχνική και μάγευε όλο τον κόσμο. Ήταν ένας αρχοντικός παίχτης. Ήταν το ελάφι του ΠΑΟΚ. Αν μπορούμε να βάλουμε μια πεντάδα ιερών τεράτων στο ελληνικό ποδόσφαιρο, μέσα από την πεντάδα σίγουρα είναι και ο Γιώργος Κούδας. Μια πάστα ποδοσφαιρική που σπανίζει. Προσέφερε πολύ έτσι πλούσιο θέαμα, ήταν χάρμα η δέστα, ήταν το κάτι άλλο. Ένας ηγέτης ο οποίος έκανε τη διαφορά.